Εκμεταλλευτεί το λάθος του Πλέτς. Δίνει για τον Σνάουτσνερ. Αυτός έχει χώρο. Τώρα η σέντρα κατεβάζει. Ο Γεωργιάδης σουτάρει μπάλα στα δίχτυα. 1-0 ο ΠΑΟΚ. Να το δούμε το κεφάλι. Η σέντρα του Σνάουτσνερ κατεβάζει με εξαιρετικό τρόπο ο Γεωργιάδης. Δεν μπορεί εκεί ο Μπερτέ. Μπάλα στα δίχτυα. Ο ΠΑΟΚ 1-0. Μπερτέ. Βαλάφας. Κωνσταντινίδης προσπαθεί να κατεβάσει και να ξεφύγει. Τα καταφέρνει, σηκώνει ψηλά για τον Σάλμον. Κόβει ο Μπερτέ. Βαγγελής κέρδισε. Πάσα για τον Κωνσταντινίδη. Απέναντι στο δεύτερο γκολ και το πετυχαίνει. Στο 14 ο ΠΑΟΚ προηγείται 2-0 του Πανιωνίου με σκόρερ. Αυτή τη φορά τον Παντελή Κωνσταντινίδη. Βλέπετε εδώ και πάλι όσο ο ΠΑΟΚ βγαίνει μπροστά. Πάσα για τον Κωνσταντινίδη. Αυτός βρίσκεται απέναντι στον Κρέσιτς. Πλασάρι 2-0. Ακούμε τον Γιώργο Αργυρόγλου. Το γκολ αυτό το πανηγύρισαν πιο έξαλλα από ότι το πρώτο από τον πάγκο του ΠΑΟΚ και αυτό οφείλεται στο ότι υπήρξε και ένας ωραίος συνδυασμός που προηγήθηκε. Ενώ θα πρέπει να πούμε ότι αμέσως μετά την επίτευξη του γκολ ο κύριος Σάντος έβαλε τις φωνές στο Φερνάντες, γιατί πήγε μέχρι την περιοχή του Πανιωνίου για να πανηγυρίσει και του ΠΑΟΚ, τον κύριο Οικονομίδη. Ο Γεωργιάδης εκτελεί το φάουλ. Κεφαλιά από τον Σάλμον. Ο Μαλεζάς 3-0 στο 24. Βλέπετε σε επανάληψη το φάουλ από τον Γεωργιάδη. Η κεφαλιά από τον Σάλμον και ο Μαλεζάς, ο οποίος κάνει το 3-0. Βγαίνει ο Φερνάντες, άστοχη έξοδος 3-1. Μειώνει ο Πανιώνιος με τον Πλέτς. Και βλέπετε ξανά την εκτέλεση του κόρνερ από τον Φερνάντες, την πολύ κακή έξοδο για άλλη μια φορά στο φετινό πρωτάθλημα από τον τερματοφύλακα του ΠΑΟΚ, τον Ντάνιελ Φερνάντες. Ο Πλέτς το εκμεταλλεύεται, μειώνει 3-1 το παιχνίδι αυτή τη στιγμή ανάμεσα στον ΠΑΟΚ και τον Πανιώνιο. Γιώργο Αργυρόγλου, ακούμε. Αμέσως μετά τον γκολ ο κύριος Λίνεν έδωσε εντολή και σηκώθηκαν για ζέστη.